πριν συνεχίσουμε, με ειδοποιούν ότι πρέπει να διακόψουμε γιατί ένα πολύ σημαντικό πολιτικό πρόσωπο θέλει να κάνει μια δήλωση. Για να δούμε. Βγαίνουμε αντεπίθεση κι ας παίζαμε με 10. Γιατί είμαστε ομαδάρα. Βγαίνει παλιά στον επιθετικό μας και ο βλάκας ο επόπτης σηκώνει offside. Τι κάνεις ρε στημένε? Δεν είναι πρωτάθλημα, είναι παροδία. Κάθομαι στο σαλόνι μου να δω μια ταινιούλα και με έχει καταφάει ένα κουνούπι. Στείνω καρτέρι, αρπάζω την παντόφλα και πάω να το λιώσω. Και οι άλλοι μου λένε σταμάτα, θα κάνεις λεκές στον τοίχο, άσε μας κυρά μου. Ήρθε σε αυτή τη γη σε μια κάψουλα μέσα από έναν εξωπλανήτη που τον λένε Κρύπτον. Είχε υπερδυνάμεις, για να πετάξει σήκωνε όχι το ένα χέρι αλλά και τα δύο χέρια. Ζήτω ο Σούπερμαν, κάτω ο Μπάτμαν. Ποιος μου ξέρει?